Revelation 3:15 and 16, I know thy works, that thou art neither cold nor hot. I would thou wert cold or hot. So then, because thou art lukewarm, because thou art lukewarm and neither cold nor hot, I will spew thee out of my mouth. Αποκάλυψης 3:15 και 16. Εξεύρω τα έργα σου, ήθε να είσαι ότι ούτε ψυχρός ούτε ζεστός. Ήθε να είσαι ψυχρός ή ζεστός. Ούτως επειδή είσαι χλιαρός και ούτε ψυχρός ούτε ζεστός, μέλω να σε εξεμέσω εκ του στόματός μου. All the lukewarm can sit down, all the hot you can stand up. No, everybody can sit down. Μπορείτε να καθίσετε. Hallelujah. Praise God. There is a wrong idea and wrong, there is a misconception about the rapture that is spread all over the body of Christ. Υπάρχει μια λανθασμένη ιδέα για την αρπαγή που έχει διασκορπιστεί παντού. In the body of Christ. Στο σώμα του Χριστού. And they think and they believe just because somebody deep down in some corner of his heart and life. Που πιστεύουν ότι επειδή κάποιος κάπου βαθιά σε μια γωνίτσα της καρδιάς του. He loves God. Αγαπά τον Θεό. And they say, they think everybody will leave with the rapture. Και νομίζουν ότι όλοι θα φύγουν με την αρπαγή. And I have to make it sure you understand the word of God does not say so. Και απλά θέλω να βεβαιωθώ ότι και να σας βεβαιώσω ότι ο λόγος του Θεού δεν λέει κάτι τέτοιο. Okay. How many of you know that in the New Testament the standard has raised, not lowered? Πόσοι ξέρετε ότι στην Καινή Διαθήκη ο πήχης έχει ανέβει, δεν έχει κατέβει. Anybody who committed adultery in the Old Testament was stoned to death. Οποιοςδήποτε διέπρατε μοιχεία στην Παλαιά Διαθήκη, το λιθοβολούσαν. But Jesus, the Lord said, αλλά ο Ιησούς, ο Κύριος, είπε, if you look upon a woman to desire her, αν κοιτάξεις γυναίκα για να επιθυμήσεις αυτήν, you have already committed adultery in your heart, ήδη έχεις διαπράξει μοιχεία μέσα στην καρδιά σου. Is the New Testament easier? Είναι πιο εύκολη η Καινή Διαθήκη? No, it's impossible to live it out. Είναι αδύνατο να τη ζήσει κάποιος. Except by the power of the Holy Spirit. Παρά μόνο με τη δύναμη του Αγίου Πνεύματος. Amen. Amen. If you ever have a root of bitterness in your heart. Εάν έχεις έστω ή αν είχες κάποια πικρία μέσα, μια against ρίζα, your brother, ρίζα πικρίας μέσα στην καρδιά σου ενάντια σε ένα αδερφό σου. You have committed murder in your heart. Έχεις διαπράξει φόνο μέσα στην καρδιά you σου. Killed your brother and sister. Σκότωσες τον αδερφό σου ή την αδερφή in σου. The New Testament. Μέσα στην Καινή Διαθήκη. That's the words of Jesus. Αυτά είναι τα λόγια του Ιησού. In the Old Testament, στην Παλαιά Διαθήκη, you shall keep the Lord's day, and you shouldn't do anything else during the day. Έλεγε μία από τις εντολές, θα πρέπει να κρατάς την ημέρα του Θεού και να μην κάνεις τίποτα άλλο εκείνη τη μέρα. Did the Lord say that? Το είπε ο Κύριος αυτό. Did God Almighty do that? Το έκανε himself? Ο Θεός, ο ίδιος. 6 days he worked, created, and the seventh rested. 6 μέρες εργάστηκε, δημιούργησε και την 7η μέρα αναπαύθηκε. The word Shabbat in Hebrew, η λέξη Σάββατο, Shabbat στα εβραϊκά, doesn't mean a day, δεν σημαίνει μία μέρα. The word for day is Yom in Hebrew, it's not Shabbat. Η λέξη για την μέρα είναι Yom στα εβραϊκά και όχι Shabbat. Shabbat means pause from work. Αυτή η λέξη Shabbat σημαίνει να σταματήσεις από τη δουλειά. Leave everything. Να αφήσεις πίσω τα πάντα. Not to rest.
leaning on your armchair. Όχι για να ξαπλώσεις την πολυθρόνα σου. Neither to go golfing or whatever other things people do as hobbies. Για golf ή για τα χόμπι σου. But rest in dedicating the whole day to the Lord. Αλλά να αναπαυθείς αφιερώνοντας ολόκληρη τη μέρα στον Κύριο. I'm talking about those who really want to go with the rapture. Μιλώ για αυτούς που πραγματικά θέλουν να πάνε με την αρπαγή. Are you willing really to hear the truth? Πραγματικά είσαι διαθέσιμος να ακούσεις όλη την αλήθεια? Because I can excite you anytime. Γιατί μπορώ να σας ενθουσιάσω οποιαδήποτε στιγμή. I'm full of the Holy Ghost. I'm full of fire. I can tell you the most positive things. Είμαι γεμάτος με το Πνεύμα το Άγιο, γεμάτος με φωτιά, μπορώ να σας πω τα πιο θετικά πράγματα ψυχολογικά. But how many of you want the truth? Πόσοι όμως από εσάς θέλετε την αλήθεια? We came here not to be patted in the back and say everything is all right. We came here to say rapture ready. Ήρθαμε εδώ όχι για να μας χτυπήσει κάποιος την πλάτη και να μας πει όλα είναι εντάξει, αλλά ήρθαμε για να είμαστε έτοιμοι για την αρπαγή. I pray that the Holy Spirit will convict us today and show us not your situation to me, but my situation in me. Προσεύχομαι αυτή την μέρα το Πνεύμα το Άγιο να μας αγγίξει και να μας δείξει όχι τη δική σου κατάσταση σε μένα, αλλά τη δική μου κατάσταση σε μένα. That's why real revival will make somebody bow down and be prostrate on the floor. Γι' αυτό και η πραγματική αναζωπήρωση θα κάνει κάποιον να πέσει με τα μούτρα στο πάτωμα. And weeping and weeping and weeping. Και να κλάψει, να δακρύσει. Because he realizes how holy God is. Kados, kados, kados. Γιατί συνειδητοποιεί πόσο άγιος, άγιος, άγιος είναι ο Κύριος. And when I realize how much I give to God is just a drop in the ocean. Και όταν συνειδητοποιήσω το πόσο λίγο δίνω στον Κύριο που είναι ούτε καν σαν μια σταγόνα στον ωκεανό. The heart of man, his flesh, is heavily wicked. Η καρδιά του ανθρώπου αυτή, η σάρκινη καρδιά είναι σφόδρα η σάρκα είναι σφόδρα απατηλή. And you are in it. Και you are in the flesh. Είμαστε στη σάρκα. But Christ liveth in me. Αλλά not yet I. Ο Ιησούς ζει μέσα μας. Δεν ζω πλέον. But the life I live in this flesh. Η ζωή που τώρα ζω σε αυτή τη σάρκα. In this flesh, this heart. Αυτή η καρδιά. Physical heart, this one that is connected to this world through the five senses. Και αυτή η καρδιά που είναι συνδεδεμένη με αυτόν τον κόσμο διαμέσου των πέντε αισθήσεων. Είναι σφόδρα απατηλή και διεφθαρμένη. It is greatly, greatly deceiving and wicked. Είναι σφόδρα απατηλή και διεφθαρμένη. That's why I don't trust my heart. Γι' αυτό και δεν εμπιστεύομαι την καρδιά μου. Isn't it more safer to trust his heart rather than mine? Δεν είναι πιο ασφαλισμένο να εμπιστεύομαι τη δική του καρδιά παρά τη δική μου? You want to see a Christian that has taken already off? Θέλεις να δεις κάποιο χριστιανό που έχει ήδη απομακρυνθεί? Oh, they will tell you about their dreams. Α, θα σου μιλήσουν για τα όνειρά τους. How God spoke to them in a prophecy. Πώς τους μίλησε ο Θεός μέσα από μια προφητεία. But they will not give you the written word of God. Αλλά δεν θα σου δώσουν το γραμμένο λόγο του Θεού. I doubt my own dreams. Αμφιβάλλω ακόμα και τα δικά μου όνειρα. Even if they seem to be so holy, so divine, so supernatural. Έστω και αν φαίνονται τόσο υπερφυσικά, τόσο θεϊκά, τόσο άγια. I doubt them. Τα αμφιβάλλω. Until I find it in the Word of God. Μέχρι που να το βρω μέσα στο Λόγο του Θεού. If it doesn't align with the word of God, I just throw it away. Εάν δεν ευθυγραμμίζεται αυτό που είδαμε το λόγο του Θεού, απλά το αφήνω στην άκρη. We do believe in signs and wonders and dreams and visions. Πιστεύουμε σε σημεία και τεράστια και οράσεις και όνειρα και προφητείες. But it has to be
with the measure of discernment I gave you. Αλλά πρέπει να είναι σύμφωνα με το μέτρο της διάκρισης που σας έχω δώσει. Reverence, awe and godly fear. Σέβας Θεός και ευλάβεια, φόβος Κυρίου. You know, no one of us would come today with an icon in his bosom, carrying an icon in the Apostolic Church of Jesus Christ. Κανένας από την Αποστολική Εκκλησία δεν θα έρθει σήμερα. I do not expect anybody, any brother or sister. Με μια εικόνα να κρατά αγκαλιά μια εικόνα. Δεν το περιμένω από κάποιον αδερφό. Or somebody to carry the statue of the Apostle Peter. Ή κάποιον να κρατά ένα αγαλματάκι του Αποστόλου Πέτρου. These are Catholic and Orthodox idols. Αυτά είναι καθολικά και ορθόδοξα είδωλα. But I have preached already about Pentecostal idols. Αλλά ήδη έχω κηρύξει για τα πεντηκοστιανά είδωλα. Is God your Lord? Είναι ο Θεός ο Κύριος σου? Is God είναι ο Θεός, your God? Ο δικός σου Θεός. If you love me, the Lord Jesus said. Ο Κύριος Ιησούς Χριστός λέει, αν με αγαπάτε. Just say you love me, I understand. Απλά πες με αγαπάς, το καταλαβαίνω. Is that what he says? Είναι αυτό που λέει. If you love me, εάν με αγαπάς. Keep. Φύλαξε. Keep. Φύλαξε. How do we keep? Πώς θα φυλάξουμε? Spirit, soul and body in every way we will keep. Πνεύμα, σώμα και ψυχή με όλο μας το είναι θα φυλάξουμε. We will guard. Θα φυλάξουμε. My commandments, the Lord Jesus said. Τις εντολές μου λέει ο Κύριος. And we'll act upon them and fulfill them and do them and be doers of the word. Και θα είμαστε εκτελεστές και θα τις κάνουμε, θα τις βάζουμε σε εφαρμογή, θα τις εκτελούμε. Now, listen to me again. When I'm preaching, ακούστε με ξανά. Όταν κηρύττω, I don't know you, you don't know me. Δεν σε ξέρω και δεν με ξέρεις. In the flesh. Στη σάρκα. Now I'm under the anointing of the Holy Spirit. Τώρα είμαι κάτω από το χρίσμα του Αγίου Πνεύματος. I'm supposed to do the work of God in this church, on this pulpit. Και πρέπει να κάνω το έργο του Θεού σε αυτή την εκκλησία, σε αυτόν τον άμβονα. If I say something, don't say he said that for me. Και έτσι αν πω κάτι μην πεις το είπε για μένα. Because I say this for me too. Γιατί το λέω αυτό για μένα πρώτα. I don't care who is here. I'm going to tell you the truth. Δεν με ενδιαφέρει, δεν έχει σημασία ποιος είναι εδώ. Θα σου πω την αλήθεια. Your God. Ο δικός σου Θεός. Let me start from this. Θα αρχίσω ξανά. You know why idolatry is the biggest sin of all the other sins? Ξέρετε γιατί η ειδωλολατρία είναι η μεγαλύτερη αμαρτία από οποιαδήποτε αμαρτία? You know why? Ξέρετε για ποιο λόγο? Because idolatry directly opposes and goes against the first commandment. Γιατί η ειδωλολατρία ακριβώς πάει ενάντια στην πρώτη εντολή. I am the Lord Jehovah your God. Που λέει εγώ είμαι ο Ιεχωβά Θεός σου, ο Κύριος ο Θεός. And you shall have no other gods. Και μην έχεις άλλους θεούς. Except me. Παρά μόνο εμένα. Exodus chapter 20. Έξοδος 20. Deuteronomy 6. Δευτερονόμιο 6. The Ten Commandments. Οι δέκα εντολές. Then the Lord Jesus says this again. Και μετά ο Κύριος Ιησούς το λέει και πάλι. I believe it's in Matthew 22:37. Πιστεύω είναι στο Ματθαίο 22:37. What is the biggest commandment of all, Lord? Ποια είναι η μεγαλύτερη εντολή από όλες, Κύριε? And thou shalt love the Lord your God. Θέλεις αγαπά Κύριον το Θεό σου. With all of your heart. Με όλη σου την καρδιά. And soul. Με όλη σου την ψυχή. And strength. Με όλη σου τη δύναμη. And mind. Με όλη σου τη διάνοια. And in Exodus 3:14. Και στην Έξοδο 3:14. He is a jealous God. Λέει ότι ο Θεός είναι ζηλότυπος Θεός. Brother and sister. Αδερφέ μου και αδερφή μου. Mr. Pastor. Κύριε επιμένα. Whoever you may be. Όποιος και να είσαι. Who are the idols today in your heart? Ποια είναι τα είδωλα σήμερα μέσα στη δική σου καρδιά? Who is God? What is an idol? Τι είναι ένα είδωλο?
Who is another God? Τι είναι ένας άλλος Θεός? Whoever else takes a priority in your life. Οποιοςδήποτε ή οτιδήποτε άλλο παίρνει προτεραιότητα στη ζωή σου. Above the things of God. Πάνω από τα πράγματα του Θεού. I'm going to teach the truth. Θα σας διδάξω την αλήθεια. This service is not Sophocles' service. Αυτή η συνάθρηση δεν είναι η συνάθρηση του Σοφοκλή. It's the service of Jehovah God of all Israel. Αλλά είναι η συνάθρηση του Ιαχωβά Θεού, του Θεού του Ισραήλ. The God of Abraham, Isaac and Jacob, the God of the living and not the dead. Του Θεού των ζώντων και όχι των νεκρών, του Θεού του Αβραάμ, του Ισαάκ και του Ιακώβ. Hebrews 10:25 says, do not neglect the holy services. Εβραίους 3:25 λέει, μην αμελείτε τις συναθρήσεις. To you, some to you became a habit, as it became a habit to some of you. Καθώς έχει γίνει συνήθιο σε μερικούς. Do not neglect the services, especially as the day of the Lord is approaching. Μην αμελείτε τις συναθρήσεις, ιδιαίτερα όσο πλησιάζει ο καιρός. Then verse 26 explains verse 25. Και μετά στο εδάφιο 26 εξηγεί το εδάφιο 25. For, it means because. Διότι. Because. It explains why you shouldn't neglect the holy services of God. Εξηγεί για ποιο λόγο δεν πρέπει να αμελούμε τις συναθρήσεις του Θεού. Because if you are willingly sinning, διότι αν αμαρτάνομεν εκουσίως, there remaineth no sacrifice for you. Δεν εναπομένει καμία θυσία για σένα πλέον. I challenge you to read 26 to the end. Σου κάνω πρόκληση να μελετήσεις από το εδάφιο 26 και κάτω. And it all talks about the services of God's church. Και όλο αυτό το απόσπασμα μιλά για τις συναθρήσεις της εκκλησίας. It says that you nullify the sacrifice and the blood of Jesus. Λέει ότι ακυρώνεις την θυσία και το αίμα του Ιησού. Can the blood of Jesus be nullified? Μπορεί να ακυρωθεί το αίμα του Ιησού? Can the word of God be nullified? Μπορεί να ακυρωθεί ο λόγος του Θεού? Neither one. You know why? Ούτε το ένα ούτε το άλλο. Ξέρετε για ποιο λόγο? Because the Lord Jesus, His sacrifice was and is an eternal sacrifice. Γιατί η θυσία του είναι, ήταν και είναι αιώνια θυσία. His blood is the blood of God. Το αίμα του είναι το αίμα του Θεού. And His blood is the eternal sacrifice. Και το αίμα του είναι η αιώνια θυσία. The word of God shall not pass away. Ο λόγος του Θεού δεν πρόκειται να να παρέλθει. But yet He said to the Pharisees and the hypocrites and the Sadducees. Παρόλα αυτά είπε στους Σαδουκαίους και στους Φαρισαίους. He said, "Woe unto you, Pharisees and Sadducees, hypocrites!" Λέει, ουέ σε εσάς Φαρισαίοι και Σαδουκαίοι υποκριτές. Because of your traditions, διότι λόγω των παραδόσεων σας, you nullify the will of my Father who is in heaven. Ακυρώνετε το θέλημα του Πατρός μου που είναι στον ουρανό. He's the same Jesus who said, "Heaven and earth shall pass away." Είναι ο ίδιος Ιησούς που είπε, γη και ουρανός θέλουν συμπαρέλθει. But my words shall not pass away. Αλλά ο λόγος μου δεν πρόκειται να παρέλθει. So he told them, you nullify the word of God. Έτσι τους είπε, ακυρώνετε το λόγο του Θεού. What does it mean? Τι σημαίνει αυτό? In their lives, they're not going to receive anything from the word of God. Σημαίνει ότι στη δική τους ζωή δεν πρόκειται να λάβουν τίποτα από το λόγο του Neither Θεού. Salvation, ούτε σωτηρία, nor any other promise. Ούτε καμία από τις άλλες από τις χιλιάδες υποσχέσεις που υπάρχουν μέσα στο λόγο του Θεού. Amen. So, who is another God in your life? Άρα, ποιος είναι ένας άλλος Θεός μέσα στη ζωή σου? The very thing that makes you not come when the trumpet sounds. Είναι αυτό το πράγμα που σε κάνει να μην έρχεσαι όταν ηχήσει η σάλπιγγα. For the holy service of God. Για τις άγιες συναθρήσεις του Θεού.
That's who your God is. Αυτό είναι που γίνεται Θεός σου. That's the truth. Αυτό είναι η αλήθεια. I'm going to tell you the truth. Και θα σας πω την αλήθεια. At the Feast of Trumpets, στη γιορτή της I said that before everybody was harvesting in their harvest time. Στη γιορτή των Σαλπίγκων και ήταν ο καιρός του θερισμού, το είπα και τις προάλλες, όλοι ήταν στα χωράφια και When θερίζανε. They heard the trumpet sound, και όταν άκουγαν τον ήχο της Σαλπίγκας να ηχεί, immediately they left their sickles, αμέσως άφηναν τα δρεπάνια τους and they ran to the temple to worship the Lord. Και έτρεχαν στο ναό να λατρεύσουν τον Κύριο. Let me tell you something else. Θέλω να σου πω κάτι άλλο. Your excuse of your sin is worse than your sin itself. Η δικαιολογία της αμαρτίας σου είναι πολύ χειρότερη από την ίδια την αμαρτία. You know, you may say to me, no, I had something else to do. Something else. Ξέρεις, μπορεί να λες σε μένα, μα είχα κάτι άλλο να κάνω. Κάτι άλλο. Can this stand before the fiery throne of God's judgment? Μπορεί αυτή η δικαιολογία να σταθεί μπροστά στον φλογερό θρόνο του Κυρίου την ημέρα της κρίσης? I'm not angry at anyone. I'm just loving you to the point of wanting passionately to take you with me in the rapture. Δεν είμαι θυμωμένος με κανένα, απλά My heart is in peace, really. Η καρδιά μου έχει ειρήνη μέσα. Απλά θέλω να σας δω μαζί μου στην αρπαγή. But I'm telling you the truth. Και σας λέω την αλήθεια. Stop excusing yourself. Σταμάτα να δικαιολογείς τον εαυτό σου. Because the very thing that made you not come to church is your God. Γιατί αυτό το πράγμα που σε κρατά από το να έρθεις στην εκκλησία γίνεται ο Θεός σου. When you hear the trumpet. Όταν ακούς τον ήχο της σάλπιγγας. We announce it a thousand times. Το ανακοινώνουμε χίλιες φορές. Sunday morning service. Κυριακάτικη πρωινή συνάντηση. That's the sound of the trumpet. Αυτός είναι ο ήχος της σάλπιγγας. What did they do? What were the Israelites supposed to do? Τι έκαναν οι Ισραηλίτες όταν άκουγαν τον They were supposed to leave everything behind. Άφηναν τα πάντα πίσω. And run to the temple to worship. Και έτρεχαν στο ναό να λατρεύσουν τον Κύριο. Now, your excuse will not stand before God. Σίγουρα η δικαιολογία σου και η δικαιολογία μου δεν θα σταθούν μπροστά στο θρόνο του Θεού. Don't ask me after the service. Go directly to the Lord and ask him. Και μην με ρωτήσεις μετά το τέλος της συνάθρησης. Πήγαινε στον Κύριο και ρώτα τον. So is there any danger of those that are missing, willfully missing church services, is there any danger in missing the rapture? Absolutely yes. Άρα υπάρχει κίνδυνος για αυτούς που θεληματικά χάνουν τις συναθρήσεις, βεβαιότατα, για να χάσουν την αρπαγή. And I will explain it. Και θα εξηγήσω. But I have to tell you the truth. Αλλά πρέπει να σας πω την αλήθεια. Read, don't forget to read Hebrews 10:25. Μην ξεχάσετε να μελετήσετε Εβραίους 3 από το 25 and from 26 to the end, και από το 26 μέχρι τέλος. There remaineth no sacrifice for you. Δεν εναπομένει καμία θυσία για σένα. If you neglect the services, εάν αμελείς τις συναθρήσεις, especially as the time is approaching, ιδιαίτερα καθώς πλησιάζει ο καιρός, there remaineth, you nullify the sacrifice of Christ the Lord in His blood in your own life. Ακυρώνεις τη θυσία του Ιησού και το αίμα του μέσα στην ίδια σου τη ζωή. You nullify your chance to be in the rapture. Ακυρώνεις την ευκαιρία σου να είσαι μέλος μέσα στην αρπαγή. Don't tell me there is no desire to leave things behind and run to church and you're on fire for the Lord. That's impossible. Μη μου λες ότι είναι αδύνατο να είσαι φωτιά για τον Κύριο και να μην έχεις την επιθυμία να τα παρατήσεις όλα και να έρθεις στη συνάθρηση. Don't tell me you're on fire for God. Μη μου λες ότι είσαι φωτιά για τον Κύριο. You are on fire for something else. Είσαι φωτιά για κάτι άλλο. For that very thing that made you not come to church. Γι' αυτό ακριβώς το πράγμα που σε έκανε να μην έρθεις στην εκκλησία. Amen or oh me. Αμήν ή αλλήμονό μου. Amen. Is that the truth? A person and a half είναι αυτό η αλήθεια? Agrees with me.
But this is the truth. I said, is that the word of God? Είναι αυτός ο λόγος του Θεού? And in this portion I told you to do your homework, 26 and plus. Και σε αυτό το σημείο σας είπα να κάνετε την εργασία σας για το σπίτι, να μελετήσετε από τους Εβραίους 3 από το 25 και 10-26 μέχρι το τέλος. And then you will find woe unto, είναι φοβερό πράγμα. It is a fearful thing to fall in the hands of the living God. Φοβερό είναι να πέσει κάποιος στα χέρια του Θεού. Έξαψης Θεού. Oh, the fire of God, His anger will erupt against you. Η φωτιά του Θεού, η οργή του Θεού θα εξαφθεί εναντίον σου. Oh, brothers and sisters, you're all looking so beautiful today. You're above and not beneath the head and not the tail. If you don't attend the holy services of God, you're back in the tail, in the back of the tail. Αδέρφια μου, φαίνεστε όλοι τόσο όμορφοι, τόσο ωραίοι, αλλά αν δεν είσαι στη συναθρήση, είσαι η κεφαλή και όχι η ουρά. Αν όμως δεν είσαι στη συναθρήση, είσαι η ουρά και πέραν από εκεί. I'm not voting for president, so I don't care about the response. So I'm going to tell you the truth, though. Δεν θα βάλω υποψηφιότητα για πρόεδρος και έτσι μπορώ να σας πω την αλήθεια. Because one day I'm going to stand before the Holy God and I'm going to give an account of what I preached. Γιατί μια μέρα θα σταθώ μπροστά στον Άγιο Θεό και θα δώσω λόγο για το τι κήρυξα. I want your soul to be saved before the holy throne of God and be taken in the rapture in the glorious, most glorious event of all. Θέλω η ψυχή σου να σωθεί, να είναι σωσμένη και να είσαι μέρος σε αυτήν την αρπαγή. Because if you hear, listen to this, if you hear the warnings of your loving pastor right now today, γιατί αν ακούς τις προειδοποιήσεις του ποιμένα σου που σε αγαπά αυτή την ώρα, your heart will be hurting even more after the rapture. Αν δεν ακούς τις προειδοποιήσεις, η καρδιά σου θα σκληρινθεί ακόμα περισσότερο μετά την so αρπαγή. Listen to the word of God, repent of your sin and stop excusing your sin and never miss a church service again. Έτσι μην αφήνεις την καρδιά σου να σκληρινθεί και μην χάσεις άλλη συνάθρηση ξανά. Thank you for your enthusiasm. Hallelujah. I'm gonna be in the house of the Lord. Sister Mary, if you're watching us from the United States of America. Αδερφή Μέρη, αν μας παρακολουθείς από την Καλιφόρνια στην Αμερική. I remember you sitting right there. Θυμάμαι που κάθεσαι εδώ μπροστά. Καθώς είναι εδώ μπροστά. I think she said that on the exhortation. Και νομίζω το είπε εδώ σε μια προτροπή. Another day in the house of the Lord. Είπε ακόμα μία συνάθρηση, ακόμα μία μέρα στον οίκο του Κυρίου. Ethan, I wish I was a guard at the doorpost of God's house. Ήθελα ήμουν θυρωρός στον οίκο του Κυρίου. Than to be in the tents of the wicked for 1,000 years. Παρά να κατοικώ στα παλάτια των ασεβών για 10,000 χρόνια. When they said unto me, let us go into the house of the Lord. Όταν είπαν σε μένα, ας πάμε στον οίκο του Κυρίου. I was glad when they said unto me, let us go into the house of the Lord. Χάρηκα, ήμουν χαρούμενος όταν μου είπαν ας πάγουμε στον οίκο του Κυρίου. Yesterday we had a youth service. Χτες είχαμε μια συνάθρηση νεολαίας. And even though it was a Christmas banquet, και παρόλο ότι ήταν χριστουγεννιάτικο δείπνο, of course everything with Christmas has to be Christ, Jesus, above all. Φυσικά οτιδήποτε έχει σχέση με τα Χριστούγεννα θα πρέπει πάνω απ' όλα να είναι ο Χριστός. But they had worship. Αλλά είχανε λατρεία, δοξολογία. Message from the Word of God. Κήρυγμα από τον Λόγο του Θεού. Praise and worship prayer. Λατρεία και δοξολογία, προσευχή. And then they ate. Μετά φάγανε. Beautiful decoration. Είχανε υπέροχη διακόσμηση. Congratulations to our Stella, Eleni, Stephanos and all the people that helped. Συγχαρητήρια σε όλους όσους βοήθησαν. And then they played and they laughed and they, I mean, it was super professional. Και μετά έπαιξαν, γέλασαν, έβγαλα φωτογραφίες, ήταν όλα απίθανα. So creative. Τόσο δημιουργικά. You see, they had great time together and I rejoiced with them too. Και πέρασαν υπέροχα μαζί.
μαζί και χάρηκα και εγώ μαζί τους. Amen. But after they were established in the word of God. Αλλά μετά που έλαβαν το λόγο του Θεού. You should see the Onesis brought transferable drums with him. Ακόμα και ο Διονύσης έφερε μετακινούμενα drums μαζί του. I saw him sitting on some thing and he was. Τον είδα να κάθεται πάνω σε ένα σαν κουτί και έπαιζε. Amazing. Ήταν απίθανο. Amazing. Απίθανο. It was so powerful. Ήταν τόσο ωραίο. So they had worship, their own worship. Και έτσι είχαν τη δική τους λατρεία και δοξολογία. I have already, I'm publicly saying that I have already talked to the youth for Christ so-called in Cyprus and I said I don't want you to touch our people. Έχω ήδη δηλώσει και το λέω και δημόσια. This is the door of the Apostolic Church of Jesus Christ. You want something? You come to the pastor. You don't go to them. Δεν θέλω να αγγίζετε τους νέους μας. Θέλετε κάτι? Εδώ είναι η θύρα ο Ποιμένας. Να μιλάτε στον Ποιμένα. Jesus Christ is the door of this church. Ο Ιησούς Χριστός είναι η πόρτα αυτής της εκκλησίας. Είναι η θύρα. And the pastor he sat here. Και ο Ποιμένας που έθεσε εδώ. Humanly, this way. You have to come through me, not from windows. Don't touch our people. Stay away. We can offer them the best youth services with holiness, the fear of the Lord, and we challenge you to do the same exactly. My email for complaints is pastor@acojc.com. Thank you. Ω, καλό να μου κρύβεστε οι νέοι και θα πάω εκεί που έχει κλαμπ και διασκέδαση. I have already talked to them. I said, I don't want you to touch our people. Τους έχω ήδη μιλήσει και τους είπα να μην αγγίζετε τους νέους. Don't touch our youth. Μην αγγίζετε τους νέους. Don't touch my children. Μην αγγίζετε τα παιδιά μου. Having pictures with bikinis. Να έχουν boys holding girls on them. Μπικίνις και να τα αγόρια να κρατάνε. That's an abomination to the Lord. And they're missing the rapture. And you, the leaders, are responsible for it. Thank you. Και θα χάσουν την αρπαγή. Και εσείς οι ηγέτες είσαστε υπεύθυνοι γι' αυτό. I'm gonna give an account for their soul. Εγώ θα δώσω λόγο για την ψυχή τους, όχι εσείς. I passionately love you. Σας αγαπώ με πάθος. I dare to speak to people that I know personally. Και τολμώ να μιλήσω σε ανθρώπους που τους γνωρίζω προσωπικά. I'm crucified. Αλλά έχω σταυρώσει τη σάρκα. We are going to take care of our youth. No one else. Εμείς θα φροντίσουμε την νεολαία μας, κανένας άλλος. We have the best youth leaders. Έχουμε τους καλύτερους ηγέτες νεολαίας. Anointed, love the Lord, love your soul. Don't take your children away from the pastoral care of this church. I don't know who goes and doesn't go. Δεν ξέρω ποιος πάει και δεν πάει. Μην παίρνετε τα παιδιά σας σε τόπους που τους απομακρύνουν. Listen to this, to take your children up to 12 o'clock midnight, supposedly to evangelize boys. Άκου να παίρνεις τα παιδιά σου μέχρι τις 12 η ώρα υποτίθεται. In dangerous places. Αγόρια σε επικίνδυνα μέρη. They go there and they listen to secular music. That's an abomination to the Lord. Και πάνε εκεί και ακούνε κοσμική μουσική. Αυτό είναι ευδέλιγμα στον Κύριο. I'm not famous in Cyprus, you know why? Δεν είμαι διάσημος στην Κύπρο, ξέρετε γιατί? Because I stood against some things and I got out γιατί στάθηκα ενάντια σε ορισμένα πράγματα και βγήκα από μερικές επιτροπές και ενώσεις. We are the Church of the Living God. We're taking seriously. Jesus is coming soon, and we have to give an account to the Lord, not to man. Είμαστε η Εκκλησία του Ζωντανού Θεού. Ο Κύριος έρχεται ταχαίως και θα πρέπει να δώσουμε λόγο για αυτά. We had our youth every Friday in our home. Είχαμε τη νεολαία κάθε Παρασκευή στο σπίτι μας. Until Ποιμένισσα collapsed from fatigue. Μέχρι που η Ποιμένισσα διαλύθηκε στην κούραση. Okay.
But then, thank God for Stephanos and Stella. Now they're a couple, and they lead the youth with Eleni. Δόξα στον Κύριο για τον Στέφανο και τη Στέλλα που, και την Ελένη που ηγούνται της νεολαίας. Do you want a better leader than them? Θέλετε καλύτερους ηγέτες από αυτούς? A better standard? Πιο καλά επίπεδα, πρότυπα. Praise God for holy standards. Δόξα στον Κύριο για άγια επίπεδα, άγια πρότυπα. And Christina leading our worship. Και η Χριστίνα μας ποδηγεί τη λατρεία. That Christina here. Αυτή η Χριστίνα. Έχω πολλές κορδί, αυτό ξεχωρίζουν. Anyway, do you love the truth? Αγαπάτε την αλήθεια? Either you're shocked or you're against, but I continue. Είτε σοκαριστήκατε, είτε έχετε πρόβλημα. Jesus the Lord said. Ο Ιησούς ο Κύριος είπε. I know thy works. Ξέρω τα έργα σου. That thou art neither cold nor hot. Ότι δεν είσαι ούτε ζεστός ούτε κρύος. I would desire, I passionately would love to. Ήθενα ήσουν. See you on fire for me. Ζεστός για μένα, φωτιά για μένα. But it's better to you to be the hot or cold totally. Αλλά καλύτερα είναι να είσαι ζεστός ή κρύος. Rather than being in between. Παρά να είσαι ενδιάμεσα, να είσαι χλιαρός. So then because thou art lukewarm. Ακριβώς όμως επειδή είσαι χλιαρός. That's the reason. Αυτός είναι ο λόγος. I will spew thee out of my mouth. Που θα σε εξεμέσω από το στόμα μου. Anything comes out of the mouth is not yet in the body. Do you realize that? Αυτό που βγαίνει από το στόμα δεν είναι μέσα στο σώμα πλέον. And the church is called the body of Christ. Και η εκκλησία ονομάζεται το σώμα του Χριστού. If Christ the head says, I will spew you, expel you out of, vomit you out of my mouth. Αν ο ίδιος ο Κύριος λέει θα σε εξεμέσω από το στόμα μου. Are you still in the body of Christ? Αυτό σημαίνει ότι είσαι ακόμα μέσα στο σώμα του Χριστού. Are you still going to be raptured? Σημαίνει ότι θα είσαι μέσα στην αρπαγή. No. Όχι. So in coming back to the subject of keeping one day for the Lord. Και πάμε πίσω στο θέμα του να κρατάς μία, να κρατάμε μία μέρα για τον Κύριο. I personally told you we shouldn't keep a day as per se as one day being holier than other. Προσωπικά σας έχω διδάξει να μην κρατάμε μια μέρα σαν αγιότερη από τις άλλες μέρες. We keep on Sunday services because the first church established it. Και κρατάμε την ημέρα της Κυριακής γιατί η πρώτη εκκλησία το εγκαθίδρυσε έτσι. Yes, this is a Christian practice to και αυτό είναι separate Sundays for the Lord. Είναι χριστιανικό έθιμο. Να κρατάνε, παράδοση να κρατάνε την ημέρα της Κυριακής. So it's in effect, right? Και αυτό ισχύει, έτσι. And there is no excuse, right? Και δεν υπάρχει δικαιολογία. Except from the extreme cases of health problems and other problems, παρά which you understand. Μόνο σε συγκεκριμένες, μεμονωμένες περιπτώσεις ασθένειας, βαριάς ασθένειας. But we should do more in the New Testament, right? Αλλά αυτό σημαίνει θα πρέπει να κάνουμε περισσότερα στην Καινή Διαθήκη. Σας είπα ότι ο Ιησούς είναι το Σάββατό μας. And by keeping Jesus, we keep every day. Και κρατώντας τον Ιησού, αυτό σημαίνει κρατάμε κάθε μέρα για τον Ιησού. But we continue meeting on Sundays. Αλλά συνεχίζουμε να μαζευόμαστε τις Κυριακές. And Wednesdays. Και τις Τετάρτες. And School of Catechism. Και την ώρα του κατηχητικού. Amen. Amen. Because this is the day wholly separated for the Lord. Γιατί αυτή είναι η μέρα που είναι εντελώς ξεχωρισμένη για τον Κύριο. You know, in the old days, good days, old days, στις παλιές, στις αρχαίες μέρες, revival days, που υπήρχε αναζωπήρωση, they met on Sunday morning and Sunday evening. Συναντιόντουσαν Κυριακή πρωί και Κυριακή απόγευμα. They met on Wednesday. Τετάρτες. And almost every day they met for other reasons. Και σχεδόν καθημερινά συναντιόντουσαν για άλλους λόγους. You know why? Ξέρετε γιατί? Don't tell me that these will weaken the family institution.
Και μη μου πεις ότι αυτό θα χαλαρώσει τους δεσμούς της οικογένειας. No, it will increase family. Όχι, αλλά θα αυξήσει την οικογένεια. I'm not saying to carry your children, your small children to the church. Και δεν λέω να κουβαλάς όταν έχεις μικρά παιδιά στην εκκλησία κάθε φορά. You understand what I mean? Καταλαβαίνεις αυτό που λέω. But generally people. Αλλά γενικά ο κόσμος. They were thinking I'm going to the house of God today after work, hard work. Σκεφτόντουσαν μετά από μια μέρα δύσκολη δουλειά, hard work. Δύσκολη δουλειά και όμως σκεφτόντουσαν θα πάω στον οίκο του Κυρίου. Sunday morning, Sunday evening. Κυριακή πρωί, Κυριακή βράδυ. Hallelujah. Now, nowadays. Τώρα στις μέρες μας. This does not exist. Αυτό έπαψε να ισχύει. Why? Because this is a backslidden church all over the face of the earth, and we want to go against it. Για ποιο λόγο, γιατί η Εκκλησία αποστάτησε σε όλο το παγκόσμιο και θέλουμε να πάμε ενάντια σε αυτό and we το want πράγμα. To bring back the passion for the Lord. Και θέλουμε να φέρουμε πίσω το πάθος για τον Κύριο. You know how revival started? You know how revival started? Ξέρετε πώς άρχισε η αναζωπήρωση? They went to the house of God. Πήγαιναν στον οίκο του Κυρίου. They prayed for 3 hours. Προσευχόντουσα για 3 ώρες. Preached the word for 6 hours. Listen to this. Κήρυσαν τον λόγο του Θεού για 6 ώρες. And then again prayer. Και μετά προσευχόντουσαν. I'm talking about people leaving from the church and going directly to work. Και μιλώ για ανθρώπους που έφευγαν από την εκκλησία και πήγαιναν κατευθείαν στη δουλειά. And today, if it's more than an hour and a half, we start squirming and. Και σήμερα αν είναι περισσότερο από μια μισή ώρα οι συνάθροι αρχίζουν να υπάρχουν καρφιά στην καρέκλα. So we can talk who is first in football and who is first in tennis and who is first in volleyball and dump it all. Για να έχουμε concentrate on the coming King of Kings and the Lord of Lords. Για να έχουμε χρόνο να μιλήσουμε για το ποιος νίκησε στο ποδόσφαιρο, ποιος είναι πρώτος στο τένις. I don't care. Πέταξε τα όλα αυτά. Ο Κύριος έρχεται. Δεν με ενδιαφέρει. I don't care about politics. I don't care about athletics. Δεν με ενδιαφέρουν τα αθλητικά. Δεν με ενδιαφέρουν τα sports. I care about the Word of God. Με ενδιαφέρει ο Λόγος του Θεού. I'm looking forward for the day because the day is near like never before. Προσβλέπω στη μέρα του Κυρίου γιατί η μέρα αυτή είναι εγγύς. Take away your other gods. Έκβαλε όλους τους άλλους θεούς από τη ζωή σου. You shall have no other god except me. Μην έχεις άλλους θεούς στη ζωή σου παρά μόνο εμένα. And when the trumpet sounds for the service in the house of God. Και όταν ο ήχος της σάλπιγγας ακουστεί για τη συνάθρηση. You leave everything behind. Τα παρατάς όλα πίσω. That's a proof. That's a proof. Αυτή είναι η απόδειξη. If you cannot leave them behind, εάν δεν μπορείς να τα αφήσεις, they are your God. Είναι Θεός σου τότε, γίνονται Θεός σου. And we have to break out our idols today. Ξέρω ότι πρέπει να σπάσουμε τα είδωλα μας brothers σήμερα. And sisters, αδερφέ μου και αδερφή it's μου, not a joke. Δεν είναι αστείο. Many will miss the rapture. Πολλοί θα χάσουν την αρπαγή. Most will miss the rapture. Οι περισσότεροι θα χάσουν την αρπαγή. If you don't take this message seriously. Εάν δεν πάρετε αυτό το μήνυμα σοβαρά. Amen. Amen. Now go to Revelation 22, 11 and 12. Ας πάμε στην Αποκάλυψη 22, 11. Last chapter of the book of Revelation. Τελευταίο κεφάλαιο στην Αποκάλυψη. And check out the verses 11 and 12. Και ας δούμε τα εδάφια 11 και 12. Ready everybody, Revelation 22, 11 and 12, and we preach the uncompromising word of God. Αποκάλυψη 22, εδάφιο 11 και 12. We're preaching the uncompromising word of God. Κηρύττουμε τον ασυμβίβαστο λόγο του Θεού. He that is unjust. Ως της αδική. The Lord is not talking about the world. Και ο Κύριος δεν μιλά εδώ για τον κόσμο. This is a message to his church. Αυτό είναι μήνυμα για την εκκλησία του. He that is unjust, let him be unjust still. Ως της αδικίας αδικήσει έτι. And he which is filthy, let him be filthy still. Και ως της είναι μεμολυσμένος, ας μολυνθεί έτι. And he that is righteous,
let him be righteous still even more. Και ο δίκαιος ας γίνει έτι δίκαιος. And he that is holy, let him be holy still even more. Και ο άγιος ας γίνει έτι άγιος. Oh, do you remember the previous services? If you were here, do you understand why missing services you cannot connect the dots, you stay behind? Καταλαβαίνεις γιατί όταν χάνεις συναθρήσεις δεν μπορείς να πάρεις το ολοκληρωμένο νόημα. I preached about holiness. Κήρυξα για τον αγιασμό. God's responsibility. Την ευθύνη της μεριάς του Θεού. That comes in the blood of Jesus to wash us from our sins if we repent. Που έρχεται με το αίμα του Ιησού Χριστού να μας πλύνει από τις αμαρτίες μας. And give us His holiness. Εάν μετανοήσουμε και να μας δώσει το δικό του αγιασμό. And our part. Και το δικό μας ρόλο, το δικό μας μέρος. Of our responsibility to live in holiness, a conscious holiness in our lives. Της δικής μας ευθύνης του να ζούμε συνειδητά σε αγιασμό στη ζωή μας. And I give you verses for that. Και σας έδωσα εδάφια γι' αυτό. A question, can an unjust be more unjust? Μπορεί κάποιος που είναι άδικος να γίνει πιο άδικος? Somebody who is filthy, more filthy? Μπορεί κάποιος που είναι μολυσμένος να γίνει πιο μολυσμένος? What did Jesus say in the previous portion of scripture we read, 3:15 and 16? Τι είπε ο Ιησούς στο προηγούμενο απόσπασμα που διαβάσαμε, 3:15 και 16. I wish thou wert either cold or hot. Λέει, εύχομαι να ήσουν είτε ζεστός είτε κρύος. No lukewarm. Όχι χλιαρός. Let him that is unjust be more unjust. Αυτός που είναι άδικος ας γίνει ακόμα πιο άδικος. It's the same thing. He's going to hell anyway. Είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. He's going to miss the rapture anyway. Ούτως ή άλλως πάει στην κόλαση, ούτως ή άλλως θα χάσει την αρπαγή. He's going to be more unjust, deeper in hell. Θα είναι πιο αδικός, πιο βαθιά Let στην him, κόλαση. Don't play games with God. Μην παίζεις παιχνίδια με Let τον him, Θεό. Don't play church with God. We are the church of the living God. Και we are not playing church, we believe God. Μην παίζεις εκκλησία με τον Θεό. Δεν παίζουμε εκκλησία, είμαστε εκκλησία του ζωντανού Θεού. When I talk to you about God, I'm excited and my whole being is on fire for Him. Όταν σας μιλώ για τον Θεό, ενθουσιάζομαι και όλο μου το είναι φωτιά για τον Κύριο. I believe He is here. I believe literally He is here. Το πιστεύω ότι στην πραγματικότητα κυριολεκτικά είναι εδώ ο Κύριος. His power is here. Η δύναμη του είναι His εδώ. His glory is here. Η δόξα του είναι εδώ. His presence is here. Η παρουσία του είναι εδώ. Not to be able to sense it tangibly on you, you need help to do it that way. Χρειάζεσαι βοήθεια, αρνητική βοήθεια να μην μπορείς να νιώσεις την παρουσία του επάνω σου. Do you realize this church is the church of the living God? Το καταλαβαίνεις, το συνειδητοποιείς ότι αυτή η εκκλησία είναι η εκκλησία του ζωντανού Θεού. It's not the church that is playing church. Δεν είναι εκκλησία που παίζει την εκκλησία. We have made a decision, a quality decision. We will take our part of responsibility. Έχουμε πάρει την απόφαση, τη συγκεκριμένη απόφαση ότι θα κάνουμε το δικό μας μέρος της ευθύνης. And we walk in conscious holiness every day of our lives. Και θα περπατούμε συνειδητά μέσα σε αγιασμό κάθε μέρα της ζωής μας. I wouldn't miss the rupture for anybody, anything, or anyone. Δεν θα χάσω την αρπαγή για οτιδήποτε. Δεν είμαι διαθέσιμος να χάσω την αρπαγή για οποιοδήποτε ή οτιδήποτε. I wish you were either cold or hot. Don't be in between. Εύχομαι να ήσουν ή ζεστός ή κρύος. Μην είσαι μεταξύ των δύο. You will miss the rapture. Jesus said that. I didn't say that. I agree with that. Δεν το είπα εγώ. Ο Κύριος Ιησούς το είπε και συμφωνώ απόλυτα. Let the righteous be more righteous. Ο δίκαιος ας γίνει έτι δίκαιος. No, I'm righteous through Jesus. Μα είμαι δίκαιος εν Χριστώ Ιησού. Yes, that's how we become the righteousness of God. Ναι, με αυτόν τον τρόπο γινόμαστε η δικαιοσύνη του Θεού. Him who knew no sin.
Αυτόν που δεν γνώρισε αμαρτία, made him to be a sin for us, έκανε αμαρτία υπέρ ημών, that we be, so that we become the righteousness of God. Ούτως ώστε να γίνουμε εμείς η δικαιοσύνη του Θεού. Anybody knows you are the righteousness of God. I know I'm the righteousness of God. Anyone bears witness you are the righteousness of God. Lift up your hands and worship Him. Μαρτυρεί κάποιος ότι είναι η δικαιοσύνη του Θεού. Εγώ το γνωρίζω. Αν συμμαρτυρεί, σήκωσε το χέρι σου στον Κύριο. Δεν είπα ένα χέρι εγώ. Τα χέρια σου. Μπράβο. Lift up both hands and say, shout out the righteousness of God. Και φώναξε το είμαι η δικαιοσύνη του Θεού. Αλληλούια. You just made a mistake. Μόλις έκανες ένα λάθος. That's new age. Αυτό είναι της νέας εποχής. Now, don't be scared to follow me. Now do that. Let's correct it because I didn't say the whole verse on purpose. That's 2 Corinthians 5:21. He who knew no sin, αυτόν που δεν γνώριζε αμαρτία, God made him to be a sin, ο Θεός τον έκανε αμαρτία, so that we can become the righteousness of God, ούτως ώστε να γίνουμε εμείς η δικαιοσύνη του Θεού, in Christ Jesus. Lift up both hands and shout it. Τώρα ύψωσε και τα δυο σου χέρια και φώναξε το. I am the righteousness of God. Η δικαιοσύνη του Θεού. Shout even louder in Christ Jesus. Φώναξε ακόμα πιο δυνατά εν Χριστώ Ιησού. Okay, did you get the message? Έχεις πάρει το μήνυμα τώρα? In Christ. Εν Χριστώ. I'm the righteousness of God. Είμαι η δικαιοσύνη του Θεού. What does it mean in Christ? Τι σημαίνει το εν Χριστώ? To live in Christ. Το να ζω εν Χριστώ. Amen. To be in Christ. Το να είμαι εν Χριστώ. To live a life of holiness in Christ. Το να ζω μια ζωή αγιασμού εν Χριστώ. To be a living witness for Jesus Christ. Το να είμαι μια ζωντανή μαρτυρία για τον Κύριο. So just saying I'm the righteousness of God takes you nowhere. Έτσι απλά το να λες ότι είμαι η δικαιοσύνη του Θεού δεν σε πάει πουθενά. Jesus didn't die just to give you something and be in apathy and don't respond to His great love. Ο Κύριος δεν πέθανε για να σου δώσει κάτι και να ζεις σε απάθεια και να μην κάνεις τίποτα γι' αυτό, να μην ανταποκρίνεσαι. He did it all so that we can respond with the same love. Αλλά το έκανε για να μπορούμε να ανταποκριθούμε ακριβώς με την ίδια αγάπη. He that is holy, αυτός που είναι άγιος, let him be holy still. Ας γίνει αγιότερος έτη. Who can be more holy? Ποιος μπορεί να γίνει πιο άγιος? You remember the other verses? Θυμάστε τα άλλα εδάφια? 1 John 3:3. 1 Ιωάννου 3:3. 2 Corinthians 7:1. Βίτα Κορινθίους 7:1. And I'm going to give you more and more from Leviticus, from Peter. Και θα σας δώσω περισσότερα από το Λεβιτικό, από τον Πέτρο. You become holy. Εσύ να γίνεις άγιος. You purify yourself. Εσύ να εξαγνίζεις τον εαυτό σου. After God has made you holy. Μετά που ο Θεός έκανε άγιο. How do I become holier? Πώς γίνομαι αγιότερος? How do I purify myself? Πώς εξαγνίζω τον εαυτό μου? In the power of His Spirit. Μέσα στην δύναμη του Αγίου Πνεύματος. There is more anointing for more holiness in your life. Περισσότερο χρήσμα για αγιασμό μέσα στη ζωή σου. Now see that, please see that. Σε παρακαλώ δες το αυτό. Verse 11, Jesus Himself puts the responsibility on us to be holier, to move. Ο ίδιος ο Κύριος βάζει την ευθύνη του να γίνουμε έτσι αγιότεροι σε μας, να κινούμαστε προς αυτή την κατεύθυνση. You think you're holy? Νομίζεις ότι είσαι άγιος? Praise God, move into more holiness. Δόξα στον Κύριο, αλλά πρέπει να προχωρήσεις μέσα σε περισσότερο ακόμα αγιασμό. You move into, you live in purity. Ζεις μέσα σε αγνότητα. There is more room for purity. Υπάρχει περισσότερος χώρος για αγνότητα. And you're responsible. Και είσαι υπεύθυνος.
Verse 12, and behold, I come quickly. Εδάφιο 12, ιδού έρχομαι ταχαίως. Now, what does it mean? Τι σημαίνει αυτό? What does this refer to? Σε τι αναφέρεται αυτό? This refers to the rapture of the church. Αυτό αναφέρεται στην αρπαγή της εκκλησίας. If holiness doesn't matter. Εάν ο αγιασμός δεν παίζει κανένα ρόλο. For the rapture of the church. Για την αρπαγή της εκκλησίας. Why the Lord? Για ποιο λόγο ο Κύριος? From chapters 2 and 3. Από τα κεφάλαια 2 και 3. He comes back again on chapter 22 and he finishes with that. Έρχεται ξανά, επανέρχεται και πάλι στο εδάφιο, στο κεφάλαιο 22 και μιλά για το ίδιο πράγμα. To his church. Και μιλά στην εκκλησία του. After so many warnings in chapters 2 and 3. Μετά από τόσες προειδοποιήσεις στα κεφάλαια 2 και 3. After the Lord Jesus pours his heart out to us. Μετά από ο Κύριος Ιησούς εκχέει την καρδιά του προς εμάς. Time and time again. Ξανά και ξανά. Time and time again. Ξανά και ξανά. Repent, μετανόησε, repent. Do the first works. Κάνε τα πρώτα έργα. Come back to your first Έλα love. Έλα πίσω στην πρώτη σου αγάπη. Otherwise, I will remove your lampstand. Αλλιώς θα μετακινήσω τη λιχνία σου. What does it mean? This means you will miss the rapture. Αυτό σημαίνει ότι θα χάσεις την αρπαγή. If you're not in your first love, that's serious. Αυτό. Αν δεν είσαι στην πρώτη σου αγάπη, σοβαρέψου, είναι σοβαρά τα πράγματα. And then again he comes back. Και μετά και πάλι επανέρχεται ο Κύριος. And behold, I come quickly, and my reward is with me to give every man according to his work shall be up to there. Εδάφιο 12, και ιδού έρχομαι ταχαίως και ο μισθός μου είναι μετεμού, δια να αποδώσω εις έκαστον ως θέλει είσαι το έργο αυτού. He's talking about the rapture. Μιλά για την αρπαγή. Verse 11. Εδάφιο 11. Referring to the rapture. Αναφέρεται στην αρπαγή. Verse 12. Εδάφιο 12. Also refers to the rapture. Επίσης αναφέρεται στην αρπαγή. But it's of a double reference. It refers also to the second coming of the Lord Jesus to the earth. Είναι εδάφιο διπλής αναφοράς και αναφέρεται τόσο στην αρπαγή όσο και στην Δευτέρα παρουσία του Κυρίου. Now, you will see this phenomenon and I will explain it to you next time. Θα δείτε αυτό το φαινόμενο και θα το εξηγήσουμε άλλη φορά. From the rapture, back and forth, back and forth. Να μεταφέρετε από την αρπαγή στο δεύτερο ερχομό. Rapture and the second coming. Rapture and the second coming. Από το ένα στο άλλο μεταφέρετε. That's the case with Matthew. Αυτό συμβαίνει Mark and Luke. Ματθαίο, Μάρκο και Λουκά. It's talking about the rapture and the second coming. Μιλά για την αρπαγή και για το δεύτερο ερχομό του Κυρίου. And I will prove it to you, and this is a pattern God uses. Και θα σας το αποδείξω και αυτό είναι ένα πρότυπο που χρησιμοποιεί ο Κύριος. This is a hermeneutical course, and it helps you to learn how to interpret the word of God rightly divided. Αυτό είναι ένα ερμηνευτικό μάθημα και σε διδάσκει πως να ορθοτομείς το λόγο του Θεού. Oh, thank you, Lord. Σε ευχαριστούμε, Κύριε. I will give you this illustration. Θα σας δώσω αυτή την απεικόνηση. Brothers and sisters. Αδερφές μου και αδερφοί μου. I didn't say half of what I wanted to say, as usual. But whatever I said it from my heart, and I believe in the anointing of the Holy Spirit. Αλλά όσα είπα, τα είπα μέσα από την καρδιά μου και πιστεύω στο χρήσμα του Αγίου Πνεύματος. Listen to this. Ακούστε αυτό. There is no other prophecy to be fulfilled so that the rapture takes place. Δεν εναπομένει καμία προφητεία να εκπληρωθεί για να λάβει χώρα η αρπαγή. In fact, the rapture is the next prophecy fulfillment. Κατά κρίβεια, η αρπαγή είναι η επόμενη προφητεία που θα εκπληρωθεί. So rapture is imminent. It can Έτσι, happen anytime. Η αρπαγή είναι πολύ εγγύς, μπορεί να γίνει οποιαδήποτε στιγμή. Study the word of God. Μελετήστε το λόγο του Θεού. Because it's imminent.
Ακριβώς επειδή είναι πολύ εγγύς, it tells you to live holier and holier and holier. Γι' αυτό το λόγο σε προτρέπει να ζεις πιο άγια και πιο άγια ζωή. If God has made you holy, εάν ο Θεός σε έκανε άγιο, after you repented and gave him your heart, μετά που εσύ μετανόησες και του έδωσες την καρδιά σου, you're responsible. Τότε είσαι εσύ υπεύθυνος. To be more holy. Να είσαι πιο άγιος. To consciously move towards holiness. Συνειδητά να πορεύεσαι προς την αγιότητα. To leave other things behind. Και να αφήνεις άλλα πράγματα πίσω. Leave things behind, leave other gods behind. Αφήνοντας άλλα πράγματα, αφήνοντας άλλους θεούς πίσω. I'll give you this one illustration. Θα σας δώσω αυτή την απεικόνηση. There was a king in France. Υπήρχε ένας βασιλιάς στη Γαλλία. I won't tell you his name because we have French-speaking people here. Δεν θα σας πω το όνομά του. His name is like Chandelier or something like that, like the. Γιατί έχουμε γαλλόφωνους εδώ. But they called him so and so the Great, he was the equivalent of Alexander the Great. Ήτανε κάτι σαν τον Μέγαν Αλέξανδρο. And he was very rich. Και ήταν πολύ πλούσιος. He had so many riches. Είχε τόσα πολλά πλούτη. He was extravagantly rich. Ήταν υπερβολικά πλούσιος. He had so much gold. Είχε τόσο πολύ χρυσάφι. So he died and buried him like a tomb of a pharaoh, like a whole palace under the earth. Έτσι πέθανε και τον έθαψαν μέσα σε έναν τάφο που έμοιαζε με παλάτι. An archaeologist digged and found this tomb of king. Και οι αρχαιολόγοι έσκαψαν και βρήκαν τον τάφο αυτού του Γάλλου βασιλιά μετά από χρόνια. The great king, as they called it. Αυτού του μεγάλου βασιλιά όπως τον ονόμαζαν. And they found a huge room. Και βρήκαν ένα πελώριο δωμάτιο. With all of his personal property around him. Με όλη την προσωπική του περιουσία να είναι εκεί. He died and they put the crown on his head. Πέθανε και είχαν βάλει ακόμα και το στέμμα πάνω στο κεφάλι. But after so many years, hundreds of years that they found him. Αλλά μετά από εκατοντάδες χρόνια που οι αρχαιολόγοι βρήκαν τον τάφο του, the crown came down to his neck because he melted and there was no regular head but bones, corrupted bones. Η κορώνα έφτασε μέχρι τον λαιμό του γιατί δεν υπήρχε σάρκα και έμεινα μόνο ξερά κόκαλα και κατέβηκε μέχρι κάτω. And they, he was sitting on his throne. Και καθότανε στο θρόνο του. Covered with gold. Καλυμμένος με πολλά χρυσάφια. And under the gold it was bony skeleton. Και κάτω από το χρυσάφι υπήρχαν ξερά κόκαλα, σκελετός. And they put him on the throne and put a New Testament on his lap. Και τον είχαν βάλει στο θρόνο του και βάλανε την Καινή Διαθήκη πάνω στα πόδια του. And his finger on the opened New Testament. Ανοιχτή και με το δάχτυλο του να δείχνει. And it was just a bony που είχε μείνει μόνο κόκαλο. Finger bone, and it was pointing on Matthew 15:26. Και έδειχνε στο Ματθαίο 15:26. What if you gain the whole world? Τι κι αν κερδίσεις τον κόσμο όλο? And lose your soul. Και χάσεις την ψυχή σου. Vanity of vanities. Ματαιότης ματαιοτήτων. There is nothing better to do at the time of the holy service of God. Δεν υπάρχει τίποτα καλύτερο να κάνεις την ώρα το κάτι ανώτερο να κάνεις την ώρα το συναθρήσεων. God is first. Everybody else can wait. Ο Θεός είναι πρώτος και πάνω απ' όλα. Όλα τα άλλα μπορούν να περιμένουν. Are you ready for the rapture? Είσαι έτοιμος για την αρπαγή? If you're not ready to come to church, you're not even ready for the rapture. Εάν δεν είσαι έτοιμος να έρθεις στην εκκλησία, δεν είσαι καν έτοιμος για την αρπαγή. Don't miss the next session where I'll explain exactly. Μη χάσεις το επόμενο μάθημα που θα εξηγήσω ακριβώς
about what I mean you will miss. Ακριβώς το τι εννοώ θα χάσεις. The rupture. Την αρπαγή. By what you do. Με αυτό που κάνεις, με αυτά που κάνεις. That's works. Μα αυτά είναι έργα. No, don't get into groups and start murmuring. Όχι, μην πάτε ο ένας τον άλλον και να αρχίσετε να μουρμουρίζετε. Come to the next service. Έλα στην επόμενη συνάντηση. And I'll explain to you exactly. Και θα εξηγήσω ακριβώς. About the great deception that is going around. Για αυτή τη μεγάλη. In Cyprus. Πλάνη που κυκλοφορεί ακόμα και στην Κύπρο. And all over the body of Christ in churches. Και σε όλο το σώμα του Χριστού και σε εκκλησίες πολλές. My wife referred to this 46-year-old man. Η γυναίκα μου σας είπε για αυτόν τον 46χρονον άντρα. He's a huge man. Και είναι πελώριος άνθρωπος. And he dresses like a 6-year-old girl. Και ντύνεται σαν ένα 6χρονο κοριτσάκι. And he thinks that forever he will be 6. Και έχει την εντύπωση ότι για πάντα θα είναι 6 χρονών. No, no, of course this should be a laughing stock. Αυτό θα έπρεπε να είναι ιστορία για γέλη. But it's more for mourning rather than laughing. Ή μάλλον για κλάματα θα έπρεπε να είναι, όχι για γέλια. And the liberals, και οι φιλελεύθεροι, they embraced him and congratulated him for diversity. Τον αγκάλιασαν και του έδωσαν συγχαρητήρια που είναι διαφορετικός. Τολμά να είναι διαφορετικός. And he went to a Protestant church, evangelical supposedly. Τον δείχνει μέσα σε μια προτεστάντικη εκκλησία. The brothers and sisters embraced him and accepted him the way he is. Τον αγκαλιάζουν οι αδερφοί και τον δέχονται όπως είναι. So many. This is an extreme case. Αυτή είναι μια ακραία περίπτωση. Maybe he is going deep to hell, and I pray he will repent and come. Προσεύχομαι όπως μετανοήσει αυτός ο άνθρωπος. Έχει πολύ, είναι πολύ τιμή ψυχή. But don't just laugh at these cases. Απλά μην γελάτε με αυτές τις περιπτώσεις. Look at your life. Κοίταξε τη δική σου ζωή. Let me look at my life. Και ας κοιτάξω και εγώ τη δική μου ζωή. Are we rapture ready? Είμαστε έτοιμοι για την αρχή.